Ο πρώτος αγώνας για το Πανελλήνιο Πρωτάθλημα Rally Raid 2006 ξεκίνησε με το Αττικό Rally Raid. Βλέπουμε τους πρώτους εκκινήσαντες με το νούμερο 130. Είναι μια Καναδέζα, ένα Dodge M37 του Ηλία Γιόντου και του Γιάννη Ράπτη, το Quad Raptor του Αλέξανδρου Ψοφάκη με το νούμερο 1. Το νούμερο 2 είναι ο Χάρης Καμαρούλιας με Yamaha και αυτός WR250F. Ήταν ο κυπελούχος πέρυσι της κατηγορίας μη 1, μοτοσυκλέτες έως 450 κυβικά εκατοστά. Η εκκίνηση που έγινε νύχτα 6 ώρα το πρωί, ώστε να αρχίσει η δική με το πρώτο φως της ημέρας. Με το νούμερο 3 είναι ο Σημεών Ιππίνο Μιχαηλίδης από τη Δράμα, χορηγούς offpavlaro.gr με ένα Suzuki DAZ 400. Ξεκινάμε από τον Άγιο Στέφανο για 8 χιλιόμετρα απλής, όπου στη συνέχεια θα ξεκινήσει η ειδική διαδρομή, η μεγαλύτερη ειδική διαδρομή που έχει γίνει σε τέτοιου είδους αγώνες, που έχει γίνει σε Rally Raid στην Ελλάδα, μέσα στην Αττική γη, μέσα στο νομό Αττικής. Μια διοργάνωση του Offroad Team και του Offroad.gr, μια καταπληκτική διαδρομή που έγιναν πάρα πολλά χιλιόμετρα για να βρεθεί τελικά και να μονταριστεί, θα λέγαμε, με πρωτεργάτη βέβαια τον Σπύρο Κατσιμαλή, που είναι γκουρού του είδους στην έβρεση και στη χάραξη τέτοιων διαδρομών και τέτοιου είδους αγώνων. Εδώ δίπλα στις γραμμές του τρένου οι πρώτες μοτοσυκλέτες ξεκινούν την ειδική. Εδώ είναι ο Σταύρος Κανελέας με ένα Kawasaki και FX 400. Το νούμερο 12 Hart μέτρων. Οι αναβάτες σκαρφίστηκαν διάφορους τρόπους ώστε να μεγαλώσουν την αυτονομία των μοτοσυκλετών τους, καθώς το πρώτο βενζινάδικο που ήταν πάνω στη διαδρομή ακριβώς ήταν μετά από 180 περίπου χιλιόμετρα διαδρομής, και έτσι θα έπρεπε να διανύσουν όσο το δυνατόν περισσότερη απόσταση, ώστε να μην παρεκκλίνουν από τη διαδρομή, ώστε να μην χάσουν χρόνο. Εδώ είναι ο Σάβας Μιλωνάς, ο οποίος τελικά ήρθε δεύτερος στην κατηγορία των Quad. Σιγά σιγά ξεκινούν οι αναβάτες, ανά 2, ανά 3, ένας κανονικά το λεπτό, αλλά όλο και κάποιος περίμενε την παρέα του ώστε να συνοδηγήσουν μαζί τα 325 χιλιόμετρα παρακαλώ της ειδικής διαδρομής. Κάποιοι είναι πιο ορεξάτοι, κάποια μάλιστα δεν ανήκουν στον αγώνα, όπως ο συγκεκριμένος αναβάτης. Βγήκε μια πρωινή προπόνηση. Το νούμερο 56 είναι ο Κωνσταντίνος Γρηγορίου με ένα Linhai 260. Ήταν ένας πολύ σκληρός αγώνας, πολύ απαιτητικός, καθώς ο καιρός των προηγούμενων ημερών και εβδομάδων είχε κάνει το έδαφος ιδιαίτερα λασπερό, αλλά και η Αττική πέτρα ήταν πολύ σκληρή και αδυσόπιτη, με πληρώματα, αυτοκίνητα και μοτοσυκλέτες. Εδώ είναι το πρώτο αυτοκίνητο που πήρε εκκίνηση. Είναι ο Βασίλης Δηλές και ο Σπύρος Ματιάτος με ένα RAV, και ακολουθούν από πίσω τους ο Αντώνης Κιλίτης με τον Παντελή Λιακάκη με ένα Jeep Cherokee 2.500 κυβικά εκατοστά. Ακολουθεί ο Μάριος Χαρακίδας με τον Κώστα Μαρκούση με ένα Mitsubishi Pajero, οι οποίοι ήταν νικητές πέρυσι της κατηγορίας Raid. Φέτος υπάρχουν δύο άλλες κατηγορίες, η Normal και η Open. Συμμετέχουν στην Open κατηγορία.
με τον Πέτρο Κουντούρη με ένα Land Rover 110, πολύ δυνατό πλήρωμα. Και εδώ ο Σπύρος Δουράκος με τον Σπύρο Πούντο, ένα ακόμα Mitsubishi Pajero V6. Στην κατηγορία Open. Εδώ είναι ο Σπύρος Δουκέρης με την Ελένη την Ξενάκη, ένα Suzuki Jimny από την κατηγορία Normal. Τα πήγαν πάρα πολύ καλά στον αγώνα, κέρδισαν την κατηγορία τους. Και ακολουθεί ο Δημήτρης Κούτσικος με την Γεωργία Γεωργαλά, ένα Land Rover Range Rover, ένα πλήρωμα που έρχεται στους αγώνες από το όμορφο Πήλιο. Κώστας Στάμου και Δημήτρης Δάφνης, ένα Discovery, Land Rover Discovery. Χάρης Ευτυχίδης, Πέτρος Βασιλόπουλος, Mitsubishi Pajero, 3 λίτρο. Επίσης πολύ δυνατό πλήρωμα, έμπειρο και με μεγάλες δυνατότητες. Μανώλης Εγκλεζόπουλος και Σούλα Εγκλεζοπούλου, Land Rover Defender, Μανώλης Εγκλεζόπουλος που είναι και από τους βασικούς χορηγούς του φετινού πρωταθλήματος Rally Raid 2006. Ένα πρωτάθλημα που θα ολοκληρωθεί με 6 αγώνες, 3 μονοήμερους και 2 διήμερους και 1 τριήμερο. Γιώργος Παϊδάς και Λεωνίδας Δουρίδας, Mitsubishi Pajero V6 καινούριας γενιάς. Βελτιώνονται όσο πάνε. Και εδώ ο Σπύρος Τριτσίνης με τον Σωτήρη Καπύρη, ένα Lada Niva 1700 injection. Τα πήγαν πολύ καλά πέρυσι, συνεχίζουν τις καλές παρουσίες και φέτος, αν και είχαν μια ατυχία στο συγκεκριμένο αγώνα. Ένα κόλλημα στις λάσπες τους στοίχησε πάρα πολύ χρόνο. Ο Άκης Καραφωτιάς με τον Γιάννη Ευσταθίου οδηγούν ένα Jeep Cherokee. Πάνος Μάγιος με τον Τσιριώτη, Mitsubishi Pajero στην κατηγορία Open. Ο Σταύρος Καραφωτιάς εδώ με τον Σπύρο Πέτροβιτς, ένα Jeep Wrangler. Είχαν και αυτοί κάποιες ατυχίες στη διάρκεια της διαδρομής, κατάφεραν όμως να τερματίσουν. Σταύρος Δημητριάδης με τον Παναγιώτη Κάλφα. Και ο Τόλης Μαλτούρης με τον Γιάννη Καρίδη, με ένα Suzuki Samurai. Εδώ οι Δημητριάδης και Κάλφας, και αυτοί τα πήγαν πολύ καλά στον αγώνα με το απλό Suzuki Jimny. Ιγνάτιος Ορφανός με τον Παύλο Μπραζιώτη, Mitsubishi Pajero. Και οι Go-Go Boys Αριστίδης Μηταράς με την Βασιλική Κουτσοχανάση με ένα Jeep Wrangler 2.500 κυβικών εκατοστών. Πέτρος Φίλης με ένα παλιό Lada Niva. Ο Στράτος Γιαννάκος και αυτή στην κατηγορία Open. Τερμάτισαν 13η τελικά στη συγκεκριμένη κατηγορία. Και εδώ είναι ο Γιάννης Αθανασίου με τον Έκτορα τον Κιμονίδη, με έναν Nissan Patrol 3 λίτρο. Τα πήγαιναν πολύ δυνατά
οδήγησαν πάρα πολύ γρήγορα. Σε κάποιο σημείο της διαδρομής μάλιστα είχαν και την υψηλότερη μέση ωραία ταχύτητα, όμως δυσκολεύτηκαν όπως και όλοι οι αναβάτες σε ένα συγκεκριμένο σημείο, κόλλησαν σε ένα νεροφάγωμα. Αντωνία Δημητριάδου, είχαμε και μια γυναίκα οδηγό με τον Ευτύχη Ευτυχιάδη, ένα Suzuki Jimny στην normal κατηγορία. Κωνσταντίνος Αξιομακάρου με τον Σπύρο Λογοθέτη, ένα Subaru Forester Turbo παρακαλώ, ίσως το πιο ακατάλληλο αυτοκίνητο για αυτή τη διαδρομή. Παρ' όλα αυτά προχώρησαν αρκετά στον αγώνα μέχρι να εγκαταλείψουν από λάστιχο. Χρήστος Κανελόπουλος με την Ξένια Πουτσογιάννη. Και εδώ είναι ο Παναγιώτης Κωνσταντάκος με τον Γιάννη Ραβάνη, ένα Land Rover 3.500 κυβικά εκατοστά. Παναγιώτης Γκίκας με τον Δημήτρη Γαλίτη, ένα Suzuki Vitara 1600. Στην αρχή της ειδικής διαδρομής και ο Δημήτρης Αγγελόπουλος με την Κατερίνα Αρναουτοπούλου, επίσης Suzuki Vitara 1600 στην Open κατηγορία. Και να τονίσουμε ότι είναι σπουδαίος ο ρόλος του συνοδηγού σε τέτοιου είδους αγώνες, καθώς αυτοί είναι που δίνουν την σωστή κατεύθυνση στον οδηγό. Αυτοί διαβάζουν το δρομοβιβλίο, το road book όπως λέγεται. Αυτοί προσέχουν τα χιλιόμετρα και όλες τις κακοτοπιές που παραμονεύουν. Μην ξεχνάμε ότι είναι ένα μεγάλος αγώνας, διάρκεια του οποίου ξεπέρασε τις 8 ώρες για τον ταχύτερο, ενώ κάποιοι αναβάτες και οδηγοί τερμάτισαν μετά από 14 ώρες αγώνα. Ένα Daihatsu Feroza για τον Αρτίν Καραμπετιάν με τον Βασίλη Δούφα. Και ο Μάρκος Κυριακού με τον Γιώργο Μπουραντά, Suzuki Jimny στην normal κατηγορία. Αριστίδης Καρτσόλης με τον Γιάννη Γόγολο, άλλο ένα Jimny, με τα πολλά Jimny που συμμετείχαν στον αγώνα. Βοηθάει πάρα πολύ ο όγκος τους στο να ανταπεξέρχονται στις δυσκολίες της διαδρομής. Και άλλο ένα Vitara κοντό, ο Ηλίας Μίχος με τον Αλέξανδρο Μακρύ 1600. Παναγιώτης Γκόνης με τον Κώστα Σμυρνιώτη, Λάντα Νίβα. Κώστας Μαρσέλος με τον Σταμάτη Χαλιδιά. Και ένα Suzuki Σαμουράι με τον Φώτη Κουτσουμπό και τον Γιώργο Κουτσουμπό. Μπήκαν στην ειδική με μικρή καθυστέρηση. Άλλο ένα Jimny. Μαρσέλος Χαλιδιάς. Ακολουθεί ο Δημήτρης Σταματελιάς με τον Ηλία Κοντολέφα, ένα Land Rover Defender στην Open κατηγορία. Κάποιοι αναβάτες φορούν κράνη, στην περίπτωση ιδίως που υπάρχει roll bar πάνω από το κεφάλι τους,
καθώς ένα πηδήσει στις ανομαλίες του εδάφους μπορεί να βρει το κράνος στο roll bar. Και άλλο ένα Λάντα Νίβα του Δημήτρη Κοντογιάννη με τον Στέλιο Σουβλά στην normal κατηγορία. Land Rover Defender για τον Δημοσθένη Χρήστου και τον Παναγιώτη Σπεράτζα. Χρήστος Βαβάτσης με τον Γιώργο Τάρναρη, Suzuki Jimny. Μανώλης και Σταμάτης Καραγιάννης, με ίδιο αυτοκίνητο, normal κατηγορία, στην κίνηση της ειδικής. Αυτοκίνητα ξεκίνησαν περίπου μισή ώρα μετά την τελευταία μοτοσυκλέτα. Αλέξανδρος Κόκκινος με τον Γιώργο Αλεξανδρόπουλο, με ίδιο αυτοκίνητο και δύο επιπλέον προβολής. Ήλιας Μπέρταχας με τον Άκη Κρουστάλη, Λάντα Νίβα 1700. Πραγματικά μεγάλος και δύσκολος αγώνας, όχι τόσο ότι δεν είχε περάσματα που έβγαιναν, αλλά δύσκολος λόγω διάρκειας και παρατεταμένων δυσκολιών, παρατεταμένης πέτρας, κούραση έπαιξε το ρόλο της. Κώστας Ταμουρατζής με τον Θανάση Τούρο, άλλο ένα Λάντα Νίβα. Η οργάνωση όμως του Off-Road Team στάθηκε στο ύψος της, ανταποκρίθηκε άμεσα στις ανάγκες ενός τέτοιου αγώνα. Και ο Μάνος Φιλιππάκης με τον Χρήστο Λουκατάρη, επίσης με Λάντα για 700. Πολλοί αναβάτες εγκατέλειψαν νωρίς. Εδώ είναι ο Γιάννης Αδαμόπουλος με τον Θανάση Χίο, ένα Land Rover 90. Εγκατέλειψαν νωρίς λοιπόν, βλέποντας την αδυσόπιτη πέτρα της Αττικής Γης. Πολλά λάστιχα έσκασαν, πολλές αναρτήσεις ταλαιπωρήθηκαν. Ευτυχώς δεν έβρεξε. Και εδώ βλέπουμε ένα Ford Maverick του Πάνου Παπανικολάου με τον Ιαν Παπανικολάου, πατέρας και γιος. Στην κατηγορία normal ήταν από τους άτυχους που εγκατέλειψαν μετά από δύο σκασμένα ελαστικά. Μια συμμετοχή του 4x4 Magazine με ένα Suzuki Vitara, ο Στέφανος Μονοβάσιος με τον Παναγιώτη Μανουήλ. Daihatsu Feroza στην Open κατηγορία για τον Δημήτρη Δερβεντλή με τον Στέλιο Σιβισίδη. Ένα από τα παλιά και έμπειρα πληρώματα. Και ένα Suzuki Vitara του Παναγιώτη Εγκλεζόπουλου με τον Άκη Καραμινά συνοδηγό. Από τα πολύ καλά προετοιμασμένα Jeep του χορηγού του αγώνα. Με το νούμερο 159 είναι ο Νίκος Γαλάνης με τον Τάσο Χατζηγλιάδη. Ένα Nissan Navara
ολοκαίνουργιο. Έχουν κολλήσει και διαφανές αυτοκόλλητο πάνω για τις γκρατζουνιές, καθώς υπήρχαν πάρα πολλά δέντρα. Και το τελευταίο πλήρωμα που ξεκινάει είναι ο Άκης Τεμπερίδης με τον Βαλόντια. Βαλόντια Ψύχας, ένα Suzuki Jimny και μια δημοσιογραφική επίσης συμμετοχή των 4 τροχών. Ένα πλήρωμα που έχει διαπρέψει στο Camel Trophy πολύ παλιότερα. Και εδώ η σκούπα του αγώνα, Γιώργος Θεοδωρόπουλος, που έκανε πάρα πολύ καλή δουλειά από τον χορηγό Γκλεζόπουλο. Γκλεζόπουλος ελαστικά πρότισε να διαθέσει αυτό το όχημα ώστε να σκουπιστεί σε εισαγωγικά η διαδρομή και να βοηθήσουν όλα τα πληρώματα που είχαν ατυχίες κατά μήκος της. Κώστας Παπαδόπουλος, ο οποίος ήταν και ο νικητής στην κατηγορία Open. Νούμερο 14 είναι ο Σπύρος Τσιμέκας με ένα Honda CRE 450, ο οποίος διέπρεψε και κέρδισε την κατηγορία των 450 κυβικών εκατοστών. Οδήγησε πάρα πολύ γρήγορα, ήταν πρώτος και στη γενική. Με το 6 είναι ο Αλέξανδρος Επιτροπάκης, πολύ έμπειρος σε τέτοιου είδους αγώνες, οδηγάει όλο και καλύτερα με ένα KTM 400. Εδώ ο Δημήτρης Μεγαλοοικονόμου, Husqvarna TAF E570, και αυτός λάτρης των αγώνων αντοχής Cross Country Rally Raid. Εδώ το Quad του Σταύρου Κανελέα, το νούμερο 12, ένα Kawasaki. Περνώντας τα λατομεία του Τιτάν, ήταν ένα καταπληκτικό τερέν, αμμώδες, με πολύ διασκεδαστική πρόσφυση. Νούμερο 15 είναι ο Χρήστος Γνήσιος KTM 640 LC4. Λίγο πάνω από την Ελευσίνα, τα τοπία που βλέπετε. Πάρης Κόντης, ένα Husaberg F550, παλιά καραβάνα του Enduro, συμμετέχει στα Rally Raid. Δημήτρης Μπελεσιώτης με ένα δίχρονο KTM EXE. Προσπαθεί να βρει το δρόμο μέσα στο λαδομείο. Έχει φροντίσει και αυτός για τη βενζίνη του με ειδική κατασκευή στη Σχάρα. Σάβας Μιλωνάς με ένα Kawasaki 700 ATV τετρακίνητο, πολύ γρήγορος και θεαματικός αναβάτης, λάτρης και αυτός αυτού του είδους των αγώνων. Όπως και εδώ ο Γιώργος Κονομάκος, ακόμα τα δύσκολα δεν έχουν αρχίσει. Εδώ είναι ο Γιώργος Κονομάκος με ένα XR 650. Είμαστε στην αρχή του δεύτερου κομματιού της διαδρομής, γύρω στα 75 με 80 χιλιόμετρα από την εκκίνηση. Γιάννης Σιμιτιώτης με ένα KTM EXE 400. Γιώργος Κατινιώτης, η ίδια μοτοσυκλέτα, μόνο που είναι 450 κυβικά εκατοστά.
Και εδώ βλέπουμε τον Γιάννη Δουνάκη με ένα BMW HP2 1200, μεγαλύτερη μοτοσικλέτα που συμμετείχε στον αγώνα. Γιάννης Δουνάκης εγκατέλειψε από λάστιχο πολύ αργότερα. Το νούμερο 42 είναι ο Βασίλης Νικολάου, ένα KTM X40 Adventure. Μοτοσυκλέτες σαν το X40 Adventure είναι ιδανικές για τέτοιου είδους αγώνες. Γι' αυτό το λόγο άλλωστε κατασκευάστηκαν. Με το 56 είναι ο Κωνσταντίνος Γρηγορίου με το Λινχάι. Διασκεδάζει πάρα πολύ την οδήγησή του, ψάχνοντας να βρει το δρόμο και βλέποντας τον κάμεραμαν κινηματογραφεί. Φρόντισε να χαρίσει το απαραίτητο θέαμα. Άλλος ένας που μας χαιρετά είναι ο Κώστας Δροσόπουλος με ένα Suzuki DR 250. Και το πρώτο αυτοκίνητο, ο Βασίλης Δηλές με τον Σπύρο Ματιάτο, με το Toyota RAV. Ένα SUV που πέρυσι τα πήγε πάρα πολύ καλά, είχε κερδίσει την κατηγορία normal. Έχουν αποκτήσει την εμπειρία, είχαν την ταχύτητα, έχουν αποκτήσει και την τεχνική. Και εδώ η Καναδέζα μας με το νούμερο 130. Γιάννης Ράπτης, τον Ηλία Γιόντο, το παλιό Deutsch, πλήρως είναι κατασκευασμένο, που φυσικά όμως δεν μπορεί να κινηθεί σε τόσο γρήγορους ρυθμούς όσο τα άλλα οχήματα. Δεν καταλαβαίνει τίποτα όμως από τέτοιες ανομαλίες όπως τα νεροφαγώματα που βλέπετε εδώ. Για αυτό το πλήρωμα, ώστε να έχει τις χιλιομετρικές αποστάσεις σε μίλια. Σπύρος Πούντος με τον Σπύρο Ουράκο. Εδώ ο Κούτσικος, Δημήτρης Κούτσικος με τη Γεωργία Γεωργαλά. Ήταν η απόλυτη κυρίαρχη του αγώνα, καθώς κέρδισαν τη γενική και την κατηγορία Open. Ήταν οι ταχύτεροι, έκαναν το παραμικρό λάθος, κατάφεραν, πέρασαν τα δύσκολα. Ήταν ένα από τα 3 πληρώματα που ολοκλήρωσαν όλη τη διαδρομή. Εδώ είναι ο Αντώνης Κιλίτης με τον Παντελή Ηλιακάκη, με ένα Jeep Cherokee. Πολύ έμπειρο πλήρωμα, δυστυχώς εγκατέλειψε από ηλεκτρικά, μια καμένη ασφάλεια που δεν βρέθηκε ποτέ. Τους ανάγκασε να εγκαταλείψουν λίγο πριν τον τερματισμό. Γιώργος Παϊδάς με τον Λεωνίδα Δουρίδα. Η λάσπη έχει λερώσει πάρα πολύ τα αυτοκίνητα. Η λίγη λάσπη που υπήρχε μέχρι εκείνο το σημείο, καθώς η πολλή ακολουθούσε αργότερα. Εδώ ο Σπύρος Λουκέρης με την Ελένη Ξενάκη. Πολύ γρήγορη, ήταν δεύτερη γενικής και νικητές στην κατηγορία normal με το Suzuki Jimny. Πολύ έμπειρος ο Σπύρος Λουκέρης στην οδήγηση, πολύ έμπειρη η Ελένη Ξενάκη στην πλοήγηση. Τα κατάφεραν πάρα πολύ καλά.
Άκης Καραφωτιάς. Γιάννη Ευσταθίου, Jeep Cherokee. Το 4-wheel drive. Καθένας έχει το δικό του τρόπο να περνάει τις δυσκολίες, πολλές διαφορετικές τεχνικές. Αυτό ήταν ίσως και το μόνο σημείο της διαδρομής που υπήρχε σκόνη. Εδώ ο Ιγνάτιος Ορφανός με τον Παύλο Βραζιώτη, με ένα ακόμα Παντζέρο. Χάρης Ευτυχίδης με τον Πέτρο Βασιλόπουλο. Τα μπέρδεψαν. Γυρνούν πίσω. Ψάξουν για το σωστό δρόμο. Να βρίσκουν τελικά. Εδώ ο Γιώργος Κουτάς με τον Πέτρο Κουντούρη, Land Rover. Το 120 είναι ο Σταύρος Δημητριάδης με τον Παναγιώτη Κάλφα. Φοβερή εμφάνιση από το δίδυμο που ανέβηκε στην 4η θέση της κατηγορίας Open, αν και το αμάξι τους ήταν normal. Κατά δήλωση πήγαν στην κατηγορία Open. Μάριος Χαρακίδας με τον Κώστα Μαρκούση. Είχαν και αυτή την άτυχη στιγμή τους όταν χάθηκαν, μπήκαν σε ένα χωράφι με λάσπη, βάλτωσαν, κόλλησαν εκεί, αναγκάστηκε να τους τραβήξει τρακτέρ, αλλά ήταν αργά για να συνεχίσουν, ήταν ήδη εκτός αγώνα από χρόνο. Κώστας Στάμου με τον Δημήτρη Δάφνη με τον Discovery στην normal κατηγορία. Εγκατέλειψαν και αυτοί. Αν και τα περισσότερα πληρώματα εγκατέλειψαν από κούραση και όχι από βλάβες, από χρόνο. Γιάννης Αθανασίου με τον Έκτορα Κιμονίδη. Πολύ γρήγορη οδήγηση από τους πολυέμπειρους. Κίνηση ΜΑΚ. Εδώ ο Σπύρος Τριτσίνης με τον Σωτήρη Καπύρη. Και με το 119 είναι ο Τόλης Μαλτούδης με τον Γιάννη Καρίδη. Ένα Suzuki Samurai και ένα Lada Niva. Μετά το πρώτο μονοήμερο λοιπόν, Αττικό
Rally Raid θα ακολουθήσει ένα διήμερο στην Ρούμελη με κέντρο του αγώνα του Λιβαδιά. Θα είναι όμως πάρα πολύ πιο εύκολο, αν και εξίσου μεγάλο σε διαδρομή, να βλέπουμε τον Παναγιώτη Κωνσταντάκο με τον Γιάννη Ραβανή με ένα Land Rover. Τη Ρούμελη θα ακολουθήσει το Πήλιο, θα γίνει τον Ιούνιο στη Ζαγορά. Τον Οκτώβριο θα γίνει ένα διήμερο ή και τριήμερο με αφετηρία την Αθήνα. Θα ακολουθήσει τον Νοέμβριο ένα διήμερο στην Πάτρα και θα ολοκληρωθεί το πρωτάθλημα Rally Raid για το 2006 με ένα μονοήμερο που θα γίνει το Δεκέμβριο στον Ταΐγετο. Κάποιοι μπερδεύτηκαν εδώ. Gogo Boys, Αριστίδης Μηταράς. Τον Βασιλική Κουτσοχανάση. Το 117 είναι ο Σταύρος Καραφωτιάς με τον Σπύρο Πέτροβιτς. Ζιπεράκλερ. Κωνσταντίνος Μαρσέλος με τον Σταμάτη Χαλιδιά, το μικρό Τζίμνη. Τερμάτισαν έκτη στην νορμάλ κατηγορία. Ένα χάσιμο και παράλληλα μικρό χάσιμο χρόνου, δεν είναι όμως ο μόνος. Το 149 είναι ο Μανώλης Καραγιάννης με τον Σταμάτη Καραγιάννη. Τερμάτισαν τέταρτη στην νορμάλ κατηγορία. Και εδώ ο Δημοσθένης Χρήστου με τον Παναγιώτη Τεράκο, 14η στην κατηγορία Open. Με το 135 είναι ο Λεωνίδας Μασλίας με τον Ευθύμη Μακροδήμο. Με το Φερόζα. Καταπληκτικός αγώνας με εδαφική ποικιλομορφία, αν και η πέτρα ήταν το κατεξοχήν στοιχείο του. Πολύ καλά σχεδιασμένος, πολύ όμορφη διαδρομή. Ξεκίνησε, πήγε από τα Κιούρκα στην Αυλώνα, από την Αυλώνα πέρασε την πίσω πλευρά της Σπάρτας, ανέβηκε στον δρόμο προς τη Φυλή. Ξεκινάει από τη Φυλή και πάει στα Δερβενοχώρια. Στη συνέχεια κατευθύνθηκε στις εγκαταστάσεις του Τιτάνα. Από εκεί πέρασε πάνω από τα Μέγαρα, κύκλωσε τον Πατέρα, βγήκε κάπου στα Βίλια, επέστρεψε προς Αγιά Σωτήρα και Παλαιοκούντουρα, ξαναμπήκε μέσα από την πίσω πλευρά της Πάρνηθας, αφού πέρασε πρώτα τα Δερβενοχώρια και το Πύλι. Από το Πύλι κατευθύνθηκε στα Σκούρτα. Στα Σκούρτα πήγε προς Άγιο Θωμά και Κλειδί. Στη συνέχεια πέρασε προς Μαλακάσα, Βαρνάβα, Γραμματικό, Μαραθώνα, για να καταλήξουμε τελικά στο κρυονέριο του και ο τερματισμός. Χορηγή του αγώνα, Γλεζόπουλος Ελαστικά, εταιρεία Μακάν, Τούρα Τεκελάς,
η Άξο, προϊόντα ένδυσης για μοτοσυκλετιστές, το Speedwheel, το Elenstorm 018, οι χάρτες της ανάβασης, το Topo Navigator και φυσικά χορηγή επικοινωνίας, το 4x4 Magazine και το 0300 περιοδικό μοτοσυκλέτας και δράσης. Και πάνω απ' όλα βέβαια οι οργανωτές του αγώνα, το offpavlaro.gr και το Offroad Team που έχει από πλέον φέτος αποκτήσει και την εμπειρία και έχει και τις μεγάλες δυνατότητες να οργανώσει πολύ καλά αυτό το πρωτάθλημα. Γιάννης Αδαμόπουλος με τον Θανάση Χίο, ένα 90 Land Rover. Παναγιώτης Γκίκας με τον Δημήτρη Γαλίτη, ένα Suzuki Vitara 1600. Πέτρος Φίλης με τον Στράτο Γιαννάκο, Λάντα Νίβα, πολύ έμπειρο και το συγκεκριμένο πλήρωμα. Και χάθηκαν προς στιγμή, μην καθυστέρησαν πολύ. Κανελόπουλος με την Ξένια Κουτσογιάννη, Suzuki Jimny. Και δημοσιογράφος Σάκης Στεμπερίδης με τον Βαλόντια Ψύχα από τις 4 τροχούς. Άκης Τεμπερίδης που σκοπεύει να κάνει τον γύρο του κόσμου off-road, ένα μεγαλόπνοιο σχέδιο, ένα καταπληκτικό όνειρο που θα το κάνει πράξη, θα γίνει πραγματικότητα μέσα στον επόμενο χρόνο. Αριστίδης Καρτσόλης με τον Γιάννη Γόγολο, ένα ακόμη Jimny. Και εδώ είναι ο Άρτιν Καραμπετιάν με τον Βασίλη Δούφα, Νταϊχάτσου Φερόζα. Στέφανος Λινοβάσιος με τον Παναγιώτη Εμμανουήλ, Suzuki Vitara. Και ο Νίκος Γαλάνης με τον Τάσο Χατζηλιάδη με το τεράστιο Ναβάρα. Είμαστε πάνω από την αυλώνα.
και το Ford Maverick. Στον Παπα-Νικολάου, πατέρα και γιου, Πάνου και Ιαν. Μάνος Φιλιππάκης με τον Χρήστο Λουκατάρη, Λαντανίβα. Και άλλο ένα Λαντανίβα του Ηλία Μπερτάχα με τον Χάκη Κρουστάλη. Και εδώ το Subaru Forester Turbo προχώρησε πάρα πολύ καλά του Κωνσταντίνου Αξιομακάρου με τον συνοδηγό του τον Σπύρο Λογοθέτη. Εδώ είναι το πλήρωμα που κέρδισε τον αγώνα ο Δημήτρης Κούτσικος με την Γεωργία Γεωργαλά. Έκαναν εκπληκτικό αγώνα. Ο Γιάννης Αθανασίου με τον Έκτορα του Κιμονίδη, Nissan Patrol τρίλιτρο και αυτοί πολύ γρήγοροι, χωρίς λάθη. Σπύρος Δουκέρης, ο νικητής της κατηγορίας Normal, την Ελένη Ξενάκη. Ο Γιάννης Αθανασίου, το προηγούμενο πλήρωμα με τον Έκτορα Κιμονίδη, ήταν δεύτερη στην κατηγορία Open. Βασίλης Λιλές με τον Σπύρο Ματιάτο, είχαν σύγκρουση εκεί με ένα δεντράκι, λίγο σαν λίγο το Toyota RAV. Χάρης Ευτυχίδης με τον Πέτρο Βασιλόπουλο έχουν ήδη προσπεράσει τις τελευταίες μοτοσυκλέτες. Ο Σπύρος Δουράκος με τον Σπύρο Πούντο, το Mitsubishi Pajero. Γιώργος Κουτάς με τον Πέτρο Κουντούρη, με τον μακρύ Land Rover Defender 110. Σταύρος Δημητριάδης, Παναγιώτης Κάλφας. Και τον Γιώργος Παϊδάς με τον Λεωνίδα Δουρίδα, με το μεγάλο Mitsubishi Pajero. Άκης Καραφωτιάς, το Τσερόκι. Υπήρχαν πολύ όμορφα κομμάτια που ευχαριστιώσουν οδήγηση, γρήγορη οδήγηση, αλλά και πολλά τεχνικά κομμάτια όπου η μέση ορία ταχύτητα έπεφτε πάρα πολύ χαμηλά. Εδώ είναι ο Παναγιώτης Κωνσταντάκος με τον Γιάννη Ραβάνη. Κομμάτια με πέτρα που δυσκόλυψαν πάρα πολύ τους οδηγούς και τα οχήματα. Έσκασαν πάρα πολλά λάστιχα, οδήγησαν αρκετούς σε εγκατάλειψη, αλλά πάνω απ' όλα κούρασαν τους αναβάτες των μοτοσυκλετών. Διαδρομή που δεν ευτύχησε να ολοκληρωθεί από τα περισσότερα αυτοκίνητα, ολοκληρώθηκε όμως από τις περισσότερες μοτοσυκλέτες, καθώς το πλήρωμα των Γιάννη Αθανασίου και Έκτορ Κιμονίδη έμεινε ήταν το δεύτερο την ώρα που πέρναγε ένα πόδιο. Ο Δημήτρης Κούτσικος και η Γεωργία Γεωργαλά το πέρασαν, από πίσω όμως το πάτημα χαλάσει περισσότερο. Ο Γιάννης Αθανασίου κόλλησε σε έναν πολύ μεγάλο νεροφάγωμα με το μακρύ Nissan Patrol. Από πίσω του δημιουργήθηκε μια ουρά από 10 οχήματα, δεν μπόρεσαν να περάσουν. Μόνο δύο μικρά Jimny κατάφεραν να περάσουν. Αυτά του Σπύρου Δουκέρη που στην κυριολεξία απογειώθηκε στο συγκεκριμένο πέρασμα, έκανε άλμα.
και του Σταύρου Δημητριάδη, που με κάποιες ράμπες που είχε μαζί του ο Βασίλης Δηλές και ο Σπύρος Ματιάδος κατάφεραν και πέρασαν με το μικρό τζίμνι δίπλα στο νεροφάγωμα. Όμως μετά από εκεί και πέρα κανένα άλλο πλήρωμα αυτοκίνητο δεν κατάφερε να περάσει. Έτσι ο αγώνας ειδική διακόπηκε εκεί και κατοχυρώθηκε προηγούμενη μέτρηση για την εξαγωγή των αποτελεσμάτων. Εδώ ο Σταύρος Καραφωτιάς 117 σε ένα κατηφορικό κομμάτι στην περιοχή της Αυλώνας. Φίλης, Ταλιμπάν, με τον Στράτο Γιαννάκου. Και ένας ιδιώτης που κάνει τη βόλτα του ήρεμα ήρεμα, Κυριακή πρωί, εκτός αγώνα βέβαια. Βλέπουμε από το ρυθμό του. Μας χαιρετάει ένα πλήρωμα, ένα Νταϊχάτσου Φερόζα. Τα νούμερα πλέον δεν φαίνονται, έχουν λερωθεί πάρα πολύ. Εδώ είμαστε μετά το μέσο της διαδρομής, προς το τελείωμά της. Αγία Τριάδα του Αυλώνα, η εκκλησία. Πάλι στις μοτοσυκλέτες με τον Σπύρο Τσιμέκα, με τον νούμερο 14, Honda CR 4,5 να οδηγάει εκπληκτικά και να κερδίζει, όπως είπαμε, τη γενική και την κατηγορία του. Από πίσω του Αλέξανδρος Ξοφάκης με το νούμερο 1, το Yamaha Raptor Quad. Και εδώ ο Σίμος Μιχαηλίδης, Πίνο, το νούμερο 3, ένα Suzuki DRZ. Από τη Δράμα ταξιδεύει και παρακολουθεί το πρωτάθλημα. Χάρης Καμαρούλιας με το νούμερο 2 και ένα Yamaha WR F250 και ο Κώστας Μπλου Παπαδόπουλος με το νούμερο 8, ένα KTM X40. Κάποιοι άλλοι έχουν βγει για βόλτα και δεν χάνουν την ευκαιρία να θαυμάσουν τους πρωταγωνιστές, όπως εδώ ο Δημήτρης Μεγαλοοικονόμου, Σκβάρνα 570, Πέτρος Μπιέρης KTM 250 EXE, ένα δίχρονο, τις μικρότερες αυτονομίες διαθέτει αυτή η μοτοσυκλέτα. Αλεξάνδρος Επιτροπάκης, οδηγοί που έφτιαξαν παρέες στην 2-2-3-3, πήγαιναν μαζί σε όλο τον αγώνα. Χρήστος Γνήσιος KTM 640 και ο Νίκος Κονιδάκης με ένα Εξάρα 650R. Σωτήρης Κοντογιός με ένα KTM MXC 525, ο Σταύρος Κανελέας οδηγάει πλαγιολισθένοντας το γρήγορο κομμάτι, έχοντας πίσω του τον Σάβα Μιλωνά, δύο Καβασάκι, ένα 400 πιο racing και ένα 700 τετρακίνητο που θυμίζει περισσότερο αγροτικό μηχάνημα. Πάρης Κόντης με το Χούζαμπερκ, το νούμερο 20. Γιάννης Μιχιλιώτης είναι με το 32. Ένα
γκρουπάκι αναβατών κόβει ταχύτητα στην προσπάθεια να μην κάνει λάθος στην πλοήγηση. Είναι ο Παντελής Σούλης, ο Κυριάκος Πλανίδης, ο Αριστοτέλης Καΐρης και εδώ ο Σπύρος Κατσιμαλής, ένας από τους σχεδιαστές της διαδρομής που ελέγχει τον αγώνα. Έκανε τα περισσότερα χιλιόμετρα από όλους τους αγωνιζόμενους, πήγαινε ερχόμενος στα διάφορα σημεία της διαδρομής για να αντιμετωπίσει τις όποιες δυσκολίες εμφανίστηκαν. Γιώργος Κατινιώτης με το νούμερο 28, το νούμερο 42 είναι ο Βασίλης Νικολάου με ένα X40 Adventure. Ο Γιώργος Οικονομάκος, ένα Tommy XR 6,5. Βασίλης Πιλιοτόπουλος με το ροζ Καβασάκι και άλλο ένα quad του Σπύρου Πετρίδη, νούμερο 57, ένα Καβασάκι KLV. Εδώ ο Δημήτρης Παρκάτος, ο οποίος προέρχεται θα λέγαμε από τον χώρο των τετρακίνητων, όμως τα πήγε πάρα πολύ καλά στους τελευταίους αγώνες και ειδικά σε αυτόν με ένα Suzuki DRB 800. Ήταν το μεγαλύτερο on-off που τερμάτισε τον αγώνα. Ο Πάρης Κόντης. Συμμετείχε κι άλλη μια μεγάλη μοτοσυκλέτα, ήταν ο Ευθύμης Τσιάπας με ένα Honda Africa Twin 750. Κατάφερε και ολοκλήρωσε τον αγώνα, αλλά εκτός χρόνου. Πάρα πολύ δυνατός όμως, άξια τερμάτισε. Εδώ η Λάσκα έχει αρχίσει να κάνει την εμφάνισή της. Στη διαδρομή που όσο πήγαινε δυσκόλευε. Το 43 είναι ο Γιώργος Γεωργόπουλος. Και το 42 είναι ο Βασίλης Νικολάου. Εδώ είναι ο Γιώργος Οικονομάκος. Νούμερο 31, XR 650. Από τις παλιές καραβάνες του Enduro. Ο Γιώργος Πουσιάδας. Και ο Φώτης Μπέκας με ένα KTM Adventure 9,5. Άλλο ένα μεγάλο νόφο δικύλινδρο. Γιώργος Κατινιώτης με το νούμερο 28. Με το νούμερο 71. Ένας πολύ γρήγορος αναβάτης, ο Σπύρος Παλαιολόγου, ένα EGS KTM 200. 68 είναι ο Άδωνης Σαϊδονόπουλος με ένα LC4 640. Κατάφερε και τερμάτισε. Εδώ ο Σπύρος Πετρίδης με το Καβασάκι 360 και LV 360. Από τους καινούριους συμμετέχοντες Δημήτρης Κούτσικος με την Γεωργία Γιοργαλά, κυρίαρχη στον χώρο των τετρακίνητων αυτοκινήτων. Το πλήρωμα που προηγείται στον αγώνα και που τελικά τον κέρδισε.
Λίγο πιο πίσω της ήταν ο Γιάννης Αθανασίου με τον Έκτορα τον Κιμονίδη. Ήταν δεύτερη στην κατηγορία Open, τον Nissan Patrol. Δεν ολοκλήρωσαν όμως τη διαδρομή, καθώς διακόπηκε. Ο Σπύρος Λουκέρης με την Ελένη Ξενάκη, με το Suzuki Jimny. Εκεί που είχε κοπεί η διαδρομή και είχε μείνει ο Αθανασίου, κυριολεκτικά απογειώθηκε το πλήρωμα. Σπύρος Δημητριάδης πίσω από τον Ιγνάτιο Ορφανό. Χάρης Ευτυχίδης, Τσουμπίση Πατζέρο, Πέτρος Βασιλόπουλος, συνοδηγός του. Σταύρος Δημητριάδης ήταν τέταρτος στην Open, Ιγνάτιος Ορφανός ήταν τρίτος στην Open, ο Χάρης Ευτυχίδης ήταν πέμπτος. Εδώ ο Γιώργος Κουτάς με τον Πέτρο Κουντούρη στην 7η θέση της Open κατηγορίας. Και αναβάτες που κινούνταν σε πιο αργούς ρυθμούς. Βασίλης Δηλές, 101, Σπύρος Ματιάτος, ο συνοδηγός του, μας χαιρετά. Δεν πτωούνται ακόμη και μετά την πρόσκρουση που είχαν, καταστρέφοντας το αριστερό τους φτερό. Σπύρος Δουράκος με τον Σπύρο Κούντο ήταν έκτη στην Open κατηγορία. Γιώργος Παϊδάς με τον Λεωνίδα Δουρίδα ήταν στην 8η θέση. Ο Άκης Καραφωτιάς με τον Γιάννη Ευσταθίου, τον Άκη Κανένατη, το Four-Wheel Drive. Και με το νούμερο 45 ο Πέτρος Κάρος με ένα Suzuki DRZ 400. Τα κύπελα που περιμέναν τους νικητές, τους περίμεναν, είναι η αλήθεια, για πάρα πολλή ώρα. Υπήρχε και ξεχωριστή απονομή για τους συμμετέχοντες στο team Εγκλεζόπουλος, που ήταν και χορηγός του αγώνα. Τώρα είμαστε για κόκαλο, όχι. Για κόκαλο είναι. Καλύτερος όλων ήταν ο Βασίλης Δηλές από το team Εγκλεζόπουλος, με δεύτερο το πλήρωμα του Ιγνάτιου Ορφανού με του Παύλου Μπραζιώτη. Εδώ οι αναβάτες των μοτοσυκλετών ετοιμάζονται για την απονομή. Τρίτος ήταν ο Χάρης ο Ευτυχίδης στην άτυπη κατάταξη, το Εγκλεζόπουλο team. Ενώ πιο πίσω ήταν ο Γιώργος Κουτάς. Μετά έγινε ένα μπλοκάρισμα καθώς κόφηκε κάπου ο δρόμος και δεν στρέχαν τα υπόλοιπα αυτοκίνητα, τα κόψαμε νωρίτερα. Αν και τα είδατε κάποια τα αποτελέσματα, πρώτος γενικής είναι ο Σπύρος Τσιμέκας, δεύτερος Αλέξανδρος Ψοφάκης, Κώστας Λου Παπαδόπουλος τρίτος κτλ. Το Σπύρο το Τσιμέκα λοιπόν, που είναι και πρώτος στην κατηγορία μη 1, να το δούμε στο ψηλότερο σκαλί του βάθρου, ελπίζουμε να καταλάβει ποιο είναι αυτό. Σπύρος Τσιμέκας, 7 ώρες και 45 λεπτά έκανε την ειδική διαδρομή στην πρώτη θέση της κατηγορίας του και της γενικής. Σταμάτησε μελέτης από την Άξο, απονέμει τα κύπελα στους νικητές της κατηγορίας. Χάρης Καμαρούλια στην τρίτη θέση, Yamaha WR250F, Κασίνης DBR Team. Πρώτος είναι ο Σπύρος Τσιμέκας, Moto Fast, Trans οδική βοήθεια με Honda CRE 450. Ο δεύτερος ήταν ο Σίμος Πίνο Μιχαηλίδης, offpavlarow.gr με Suzuki DRZ 400.
Τέταρτος ήταν ο Πέτρος Μπιέρης με ένα KTM 250 EXE. Πέμπτος ο Αλέξανδρος Επιτροπάκης, Helen Storm 009 EMC KTM LC4 400. Σπύρος Παλαιολόγου στην έκτη θέση με KTM EGS 200. Οι υπόλοιποι τερματίσαντες, Σπύρος Παπαϊωάννου με Kawasaki KDX 220, Σωτήρης Βασίλης Σκυλιοτόπουλος με Kawasaki KDX 250, Αριστοτέλης Καΐρης με KTM 250, Κυριάκος Λαλίδης, Παντελής Ούλης και Πέτρος ο ιατροδικαστής με Suzuki DRZ 400. Όλοι οι συμμετέχοντες και οι τερματίσαντες πήραν μετάλλιο. Κύπελα δόθηκαν στους 6 πρώτους της κάθε κατηγορίας. Για να χρυσό, μην το χάσετε. Ναι, βάλ' το κύριε. Πού είναι η... Καθίστε. Κάνουμε ομάδα για εντάξει, φαινόμαστε. Χαμόγελα παρακαλώ. Καλή και πάτε στους νικητές. Περιμένετε λίγο. Οκ. 10 ευρώ δεν παίρνουμε εδώ. Κατηγορία Open. Στην κατηγορία Open, πρώτος, για πρώτη φορά νομίζω, ο Blue, Κώστας Παπαδόπουλος, Blue Tech Rider Shop. Στην κατηγορία Open, ο Κώστας Παπαδόπουλος, Blue Tech Rider Shop με KTM 640, κέρδισε τον αγώνα. Με δεύτερο τον Σταύρο Ανανιάδη Service, Art μέτρων, KTM EXE 525, ενώ τρίτος ήταν ο Σωτήρης Κοντογιός, χρέπια.gr με ένα KTM MXE 525. Στη τέταρτη θέση ήταν ο Δημήτρης Μεγαλοοικονόμου, offpavlaro.gr, Rider Shop με Husqvarna 570. Πέμπτος ο Βασίλης Βαρβαγιάννης, KTM 525 EXE. Στην έκτη θέση τερμάτισε ο Αντώνης Σούλιος, Helen Storm 001 018 NGI Helmets, KTM 640 Adventure. Και πιο πίσω τερμάτισαν Χρήστος Γαρδέλης, Γνήσιος με KTM, Νίκος Κονιδάκης με Honda XR 6,5, Δημήτρης Μαρκάτος με Suzuki DRB 800, κατηγορία Open, επαναλαμβάνουμε. Δημήτρης Μαρκάτος που πήρε και κύπελο ως το μεγαλύτερο νοφ που τερμάτισε. Στα ATV Quads, τρίτος ήταν ο Σταύρος Κανελέας με Kawasaki KFX 400, Hart μέτρων, Moto, Συνήσαλο, Ανανιάδη Service και Μιλωνά Service. Ένας από τους ανθρώπους που βοήθησαν την οργάνωση πάρα πολύ, καθώς μας διέθεσε το χώρο του για τεχνικό έλεγχο και γραμματεία. Στη δεύτερη θέση ήταν ο Σάβας Ντένις Μιλωνάς, Africa Team Μιλωνάς QRT Team με Kawasaki 700 και LV, ενώ πρώτος τερμάτισε ο Αλέξανδρος Ράπτορ Ψοφάκης, QRT Team, ο pavlaro.gr, μοτοδυναμική Yamaha Raptor 660, η μοτοσυκλέτα του, το quad του μάλλον. Αυτοί ήταν λοιπόν οι νικητές. Ο Σπύρος Πετρίδης ήταν τέταρτος.
Και εδώ ο Δημήτρης Μαρκάτος θα πάρει το κύπελο, όπως είπαμε. Τιμή Σένεκεν ως μεγαλύτερο on-off που τερμάτισε και φυσικά ολοκλήρωσε τον αγώνα. Στα αυτοκίνητα, αρχίζοντας από αντίστροφα, στην 15η θέση της κατηγορίας Open τερμάτισε ο Σταύρος Καραφωτιάς με τον Σπύρο Πέτροβιτς, 14η Δημοσθένης Χρήστου με τον Παναγιώτη Σπερατζά, 13η ήταν ο Πέτρος Φίλης με τον Στράτο Γιαννάκο, 12η Τόλης Μαλτούδης με τον Γιάννη Καρίδη, 11η Δημήτρης Δερβεντλής με τον Στέλιο Σιβισίδη, 10η Παναγιώτης Κωνσταντάκος με τον Γιάννη Ραβανή, 1η Άκης Καραφωτιάς με τον Γιάννη Ευσταθίου, 8η ο Γιώργος Παϊδάς με τον Λεωνίδα Δουρίδα, 7η ήταν ο Γιώργος Κουτάς με τον Πέτρο Κουντούρη, 6η ήταν ο Σπύρος Δουράκος με τον Σπύρο Πούντο με ένα Μετσουμπίσι Πατζέρο, Work Service Racing Team Ξάνθος Metal. Στην 5η θέση Χάρης Ευτυχίδης με τον Πέτρο Βασιλόπουλο, Ατζή Παμπορτισέρ, Be More S, Εγκλεζόπουλος Team με ένα Mitsubishi Pajero. 4η ο Σταύρος Δημητριάδης με τον Παναγιώτη Κάλφα, ένα Suzuki Jimny, Δημητριάδης Action Stores. Στην 3η θέση Ignatios Ορφανός με τον Παύλο Μπρατζιώτη, 4Wheel Drive Εγκλεζόπουλος με ένα Mitsubishi Pajero. 2η Γιάννης Αθανασίου με τον Έκτορα Κιμονίδη, τετρακίνηση Μάγκη Χνηλάτης με έναν Nissan Patrol. Και στην πρώτη θέση εδώ Δημήτρης Κούτσικος με την Γεωργία Γιοργαλά από το Πήλιο με ένα Land Rover Range Rover. Άξιοι νικητές όλοι τους, ακόμα και αυτοί που δεν κατάφεραν να ολοκληρώσουν την διαδρομή. Στην normal κατηγορία, στην 7η θέση ήταν ο Παναγιώτης Γκίκας με τον Δημήτρη Γαλίτη, ένα Suzuki Vitara 1600, Εγκλεζόπουλος Team. Στην 6η θέση Κωνσταντίνος Μαρσέλος με τον Σταμάτη Χαλιδιά, με ένα Suzuki Jimny. Στην 5η θέση Πάνος Μάγιος με τον Τσιριώτη, Mitsubishi Pajero επίσης. 4η Μανώλης Καραγιάννης με τον Σταμάτη Καραγιάννη, Suzuki Jimny. 3η θέση για τον Άκη Τεμπερίδη με τον Βαλόντια Ψύχα, 4 τροχή Suzuki Jimny. Στην 2η θέση Βασίλης Κιλμπίλ Δηλές με τον Σπύρο Ματιάτου, 4x4 Magazine, Ολύμπιος Εγκλεζόπουλος Team με ένα Toyota RAV. Ενώ στην πρώτη θέση εδώ βλέπουμε τον Σπύρο Δουκέρη με την Ελένη Ξενάκη, Suzuki Jimny επίσης, 4 τροχή. Λέσχη 4x4 Εκάλι και Φεντίμα Tires. Όπως είπαμε, ο επόμενος αγώνας μας περιμένει στη Λιβαδιά, διήμερος αγώνας στη Ρούμελη, πολλά τα χιλιόμετρα, πιο εύκολος σαφώς αγώνας, πιο εύκολη διαδρομή στις 27 και 28 Μαΐου. Το ραντεβού μας λοιπόν με το Off-Road Team, offpavlaro.gr, ανανεώνεται. Περιμένουμε και πάλι ένα πολύ καλό αγώνα και να ευχαριστήσουμε για μια ακόμη φορά τους χορηγούς αυτού του πρωταθλήματος, Ελαστικά Εγκλεζόπουλος, Cooper Tires, Naxo, Macan, Ellen Store 018, Speedwheel, την Art Metron, το offpavlaro.gr ως χορηγό επικοινωνίας, το 0300 περιοδικό μοτοσυκλέτας και δράσης και φυσικά το 4x4 Magazine.